Ντίσου, πού είναι τα ρούχα σου? Φύγε από εδώ, Παύλο. Μην ασχολείσαι με μένα, Η εντάξει. Ντολόρες με νοιάζει, όχι η αφεντιά σου. Εσύ να φύγεις, δεν σου είπε ο φίλος σου να μην μου μιλάς. Άντε Και χάσα από παραδός εδώ. το συγκρότημα για να βγαίνεις με νήπια. Ποιος είσαι, ρε μεγάλε? Εσύ είσαι νήπιο. Στάση και Ντίσου. Είσαι ανόητη και αυτό σε κοροϊδεύει. Δεν βλέπεις ότι σου λέει ψέματα? Δεν λέω ψέματα, η Ντολόρες και εγώ βγαίνουμε στα αλήθεια. Εσύ το πιστεύεις? Γιατί όχι, ζηλεύετε? Βάλε τα ρούχα σου και πάμε να φύγουμε. Τι κάνεις, Ντολόρες? Θα μένω με τον Παύλο. Κοίτα, αν δεν έρθεις μαζί μου τώρα, θα τηλεφωνήσω στη μαμά και τον μπαμπά και θα φύγεις από το σχολείο. Θέλει, πάμε. Αυτό ήταν. Τα έπεσα όλα. Εμένα μου έμεινε ακόμα ένα. Αλήθεια? Έλα, δώσ' το. Κορίτσια, ελάτε. Όχι. Δεν μπορώ γιατί το κόλλησα εδώ. Τέλεια η καμπάνια, θα έχει επιτυχία. Ναι, θα έχει επιτυχία, Ωραία. τέλεια. Τι ώρα είναι, πρέπει να ετοιμαστώ. Αχ, Κι εγώ να συναντήσω το Λέο, μία. Όχι. Φέλη. Έλα, πες όμον. Θα κερδίσω την καρδιά του. Θα κερδίσω την καρδιά του. Και βέβαια θα την κερδίσεις. Λες? Ναι. Δηλαδή από σένα εξαρτάται. Το θέμα είναι ότι ξέρω πως δεν είμαι πολύ καλή σε αυτά και φοβάμαι να μην τα χαλάσω όλα. Δεν θα χαλάσεις τίποτα. Θα κάνεις αυτά ακριβώς που σου είπε η Σόνια. Ναι. Να είσαι ο εαυτός σου. Ο εαυτός σου. Σου. Να πω κάτι. Τι? Αν αυτό το αγόρι. Να, είσαι μάρτυρας. Ναι. Αν με ρωτηθεί, δεν θα φάω σοκολάτα μέχρι αύριο καθόλου. Πλάκα κάνω. Δεν θα φάω σοκολάτα μέχρι το τέλος του χρόνου. Σοβαρά? Ορκίζομαι. Ξέρεις κάτι? Τι? Πάρε αυτό το δαχτυλίδι για καλή τύχη. Με αυτό το δαχτυλίδι γνώρισα τον Μανουέλ και είμαστε ακόμα μαζί. Τώρα θα σου φέρει και σένα τύχη. Σ' αγαπάω. Κι εγώ. Καλή τύχη. Ευχαριστώ. Άννα, πρέπει να μιλήσουμε. Εντάξει, αλλά όχι τώρα, δεν μπορώ. Θα μιλήσουμε τώρα. Περίμενε. Άστο σε μένα. Περίμενε. Πήραμε βαθμούς και απαιτούμε να μάθουμε τι Τι έγινε. έγινε, μας πούλησε όλες οι απαντήσεις. Περίμενε, Ήταν περίμενε. λάθος. Μιλάς έτσι. Θα σου μιλάω όπως Κοίτο, θέλω, καταλαβαίνεις, σε ηρέμησε, πληρώσαμε. ηρέμησε. Να σας εξηγήσω. Ναι, θα μας εξηγήσει. Τι τα έκανε τα λεφτά, αυτό θα μας εξηγήσει. Περίμενε. Σταματήστε, εντάξει, δεν ανέχομαι από κανένα να μου μιλάει εμένα έτσι. Μη μου φωνάζεις εμένα, πρώτα με πουλάς και μετά μου βάζεις φωνές, έτσι. Άκου. Κοίτα, Άννα. Η Κάρμεν μας έδωσε τους βαθμούς και έχουμε κοπεί όλοι. Κοπήκαμε και φταίς εσύ. Δώσε τα λεφτά μας πίσω. Θέλεις τα λεφτά σου πίσω, ωραία, Ναι. να τα λεφτά σου, όλα Δώσ' τα, δικά σου ναι. και μην με ξαναβλέπετε Όλα. στις δουλειές σας. Δεν τελειώσαμε. Περίμενε. Μου έδωσες τα λεφτά, αλλά δεν Περίμενε. τελειώσαμε, να το ξέρεις αυτό, έτσι. Κάντε ό,τι θέλετε, δεν με νοιάζει πλέον, καθόλου. Πήγαινε αμέσως να αλλάξεις τα ρούχα σου. Θα αλλάξω μόνο άμα το θέλω εγώ, εντάξει. Θα αλλάξεις. Όχι. Πήγαινε, Ντολόρες. Κάνε αυτό που σου Είσαι λέει. με αυτήν. Πάλι καλά που έχω και τον Παύλο, είναι ο μόνος που με καταλαβαίνει. Ηρέμησε, σε παρακαλώ. Πήγαινε να της μιλήσεις. Γιατί, αυτός ο φλάκας ο Παύλο την έχει υπνοτίσει. Περίμενε! Κάντε να νομίζει ότι είσαι με την πλευρά της. Ηρέμησε όμως πρώτα και μετά πήγαινε. Η συνάντηση! Σπυρίτο! Τι! Έλα μαζί μου στην Δεν αίθουσα μπορώ των τώρα, πρέπει να αλλάξω, καθηγητών. έχω σχολάσει. Και εγώ έχω σχολάσει. Πηγαίνετε σπίτι σας τότε. Έμεινα γιατί έπρεπε να τηλεφωνήσω στο δήμαρχο. Και ξέρεις τι έγινε? Πέθανε! Όχι, δεν πέθανε. Δεν μου έδωσε καν το γιο του στο τηλέφωνο. Σπυρίτο, μαζί μου. Δεν μπορεί να είσαι τόσο όμορφη. Μανουέλ, τι κάνεις εσύ εδώ? Κι άμα τα κορίτσια ήταν γυμνά, την ότσον και τις έβλεπες, τι θα γινότανε? Το ξέρω. Η Βίκο διαβάζει. Η Φέλη είναι έξω. Η Σόλη είναι με την Πιλάρ στο χολ, οπότε είσαι μόνη σου. Μανουέλ, πρέπει να ετοιμαστώ, άσε με. Έλα, αφού έχουμε μια ώρα ακόμα. Έλα. Τι θέλεις? Βάλε το μπλουζάκι εκεί που ήτανε. Όχι, δεν θέλω, όχι. Γιατί ντρέπεσαι? Στην παραλία φορούσες τα μισά ρούχα από αυτά που φοράς τώρα και τώρα ντρέπεσαι. Ναι, αλλά τώρα δεν είμαστε στην παραλία και εκεί φορούσα μαγιό. Τώρα δεν είμαστε όμως στην παραλία, είμαστε στο δωμάτιό μου και υποτίθεται ότι εδώ φοράμε ρούχα και δεν θέλω να με δεις έτσι. Έλα, Μανουέλ, φύγε. Γιατί όχι? Ζευγάρι είμαστε, δεν είμαι ξένος. Ναι, όμως δεν θέλω, Μανουέλ.
Πρέπει να ετοιμαστώ. Έλα, άφησε με, σε παρακαλώ. Δεν έχω πολύ χρόνο. Άσε με, Μανουέλ. Τι συμβαίνει? Ένα λεπτό, τι συμβαίνει? Έχεις χρόνο για τις μαζορέτες, για τα κορίτσια, για την καμπάνια, έχεις χρόνο για τα πάντα εκτός από μένα. Τι παραπάνω θέλεις? Τίποτα. Δεν καταλαβαίνεις. Θέλω απλά να είμαι μόνος μαζί σου. Κι εγώ, μωρό μου, όμως δεν θέλω να είμαστε μαζί, έτσι. Καλά. Πότε λοιπόν? Απόψε. Απόψε. Απόψε? Ναι. Είσαι σίγουρη δηλαδή για απόψε? Και, Ναι. Ωραία. Ναι. Και να έρθεις έτσι. Δεν το πιστεύω ότι η Μαρίζα τιμωρήθηκε λόγω του Πάμπλο. Μην τον αναφέρεις, ανακατεύομαι που τον σκέφτομαι με την Ντολόρες. Ευτυχώς που πήγαμε στο διαμέρισμα του Πάμπλου και σώσαμε την Ντολόρες, έτσι. Ναι. Τι είπες? Η Μαρίζα πήγε στο Πάμπλο. Γεια. Γεια, λέω. Θέλει, τι σύμπτωση. Γεια, Σολ. Τι κάνεις, μήπως έχεις ραντεβού? Ναι. Περιμένω τη μαμά μου. Θα πάει στο γιατρό που είναι εδώ κοντά και επειδή αγχώνεται μου είπε να της κάνω παρέα και την περιμένω εδώ πέρα. Πάλι καλά, επειδή όταν σε είδα μου φάνηκες λίγο αγχωμένη, μα δεν έχει σημασία τώρα, Άστο καλύτερα. Πες μου, έλα, πες μου. Μη μου δίνει σημασία, τα δικά μου είναι. Έλα, πες μου, δεν με πειράζει. Να κοίταξε, μου φάνηκε σαν να περίμενες ένα αγόρι που τελικά σε έστησε. Σολ, συγγνώμη που άργησα, σε έστησα, δεν έβρισκα ταξί. Περίμενες πολύ? Όχι, μόλις ήρθα, μιλάμε τι θέλει. Α, Φέλη, τι κάνεις? Όλα καλά? Ναι, μια χαρά. Θα έρθει μαζί μας στα μαγαζιά? Όχι, γιατί περιμένει τη μαμά της. Τι μαμά μου, τι μαμά εντάξει, μου, πάμε. Έλα, πάμε. Καλά να περάσεις. Γεια σου, Φέλη. Ναι, ευχαριστώ. θα σου δείξουμε τι αγοράσαμε. Γεια. Ο Μανουέλ με κοίταξε με έναν τρόπο. Δεν μπορείς να φανταστείς. Μία, φαίνεται ότι πρέπει να προετοιμαστείς γιατί ο Μεξικάνος θα σου επιτεθεί σήμερα. Όχι, Βίκο, όχι, μην το λες αυτό, σε παρακαλώ, όχι. Μία, το λέω και το υπογράφω. Να σκεφτείς τι θέλεις να κάνεις. Δεν ξέρω, μόνο ένα πράγμα υπάρχει που μπορώ να κάνω. Τι? Να μην πάω. Περίμενε. Θες να στήσεις το Μανουέλ? Ναι, τι να σου πω, δεν ξέρω. Πρέπει να βρω μια δικαιολόγηση.